Ξεκινούν και πάλι οι εργασίες στις Κουριές, καθώς σύμφωνα με τον Υφυπουργό Περιβάλλοντος Γιάννη Τσιρόνη, κρίθηκε τελικά νόμιμη η άδεια υλοτομίας δομεταλλίων, η οποία είχε ανακληθεί ευνηδιαστικά. Υπενθυμίζεται ότι ο Υπουργός Παραγωγικής Ανασυγκρότησης Περιβάλλοντος και Ενέργειας, Παναγιώτης Λαφαζάνης, είχε προχωρήσει στην ανάκληση δύο αδειών που αφορούν τη θεώρηση της αρχιτεκτονικής και μηχανολογικής μελέτης του εργοστασίου εμπλουτισμού της Ελληνικός Χρυσός στις Κουριές. Η ανάκληση είχε γίνει μετά τις καταγγελίες φορέων της περιοχής προκειμένου να επανελεγχθεί κατά πόσο οι μελέτες της επιχείρησης για το έργο είναι εναρμονισμένες με τις κείμενες πολεοδομικές διατάξεις. Σχετικά με την υλοτόμηση της περιοχής Καρατζά Χαλκιδικής, το γραφείο του κυρίου Τσιρόνη εξέδωσε την εξής ανακοίνωση. Η υλοτόμηση και αποψήλωση της περιοχής Καρατζά αφορά μια έκταση 300 στρεμμάτων για μελλοντική εναπόθεση παραπροϊόντων εξόρυξης στις Κουριές Χαλκιδικής. Το Υπουργείο Παραγωγικής Ανασυγκρότησης Περιβάλλοντος και Ενέργειας, πάντα ευαίσθητο σε θέματα περιβάλλοντος, ζήτησε από το αρμόδιο δασαρχείο τον πλήρη φάκελο για τα πρωτόκολλα υλοτόμησης προκειμένου να διενεργηθούν οι αναγκαίοι έλεγχοι. Ζήτησε επίσης να μην επιτραπεί καμία υλοτομική εργασία μέχρι την ολοκλήρωση του ελέγχου. Από τον έλεγχο που ολοκληρώθηκε σήμερα το μεσημέρι, προέκυψε η νομιμότητα των μέχρι σήμερα πρωτοκόλων. Κατόπιν αυτού θα εφαρμοστεί ο νόμος. Κάθε άλλη πληροφορία που έχει δει το φως της δημοσιότητας δεν αντιστοιχεί σε ενέργειες του Υπουργείου μας. Το πρωί της Τετάρτης, οι εργαζόμενοι των μεταλλίων στις Κουριές πραγματοποίησαν συγκέντρωση έξω από το Υπουργείο Περιβάλλοντος. «Οι Σκουριές είναι το σπίτι μας» ήταν ένα από τα συνθήματα που επικράτησαν στα πανό. Οι μεταλλορύχοι διαμαρτύρονταν μέρες για την ανάκληση της άδειας, καθώς υποστήριζαν πως θα οδηγήσει σε κλείσιμο του έργου και συνεπώς τους ίδιους στην ανεργία. Είναι δικαίωμα των εργαζομένων να διαμαρτύρονται, αλλά είναι και υποχρέωση της πολιτείας να διασφαλίζει την προστασία του περιβάλλοντος και την εφαρμογή των πολεοδομικών κανόνων, ανέφερε ο Παναγιώτης Λαφαζάνης. Ο Υπουργός επισήμανε ότι οι θέσεις εργασίας δεν κινδυνεύουν, η απασχόληση είναι διασφαλισμένη και ότι δεν είναι δυνατόν να διαμαρτύρονται εργαζόμενοι για την αντιδικία που είχε η κυβέρνηση με την εταιρεία. Την απόφαση αυτή έσπευσαν να σχολιάσουν από τη Χαριλάου Τρικούπη, κάνοντας λόγο για μικροκομματικές σκοπιμότητες, ενώ κατηγορούν την κυβέρνηση ότι οδηγεί τους εργαζόμενους στην ανεργία και ότι πλήττει σοβαρά την προοπτική των επενδύσεων στη χώρα. Το τραγελαφικό είναι ότι μετά τις διαμαρτυρίες των εργαζομένων, ο αναπληρωτής Υπουργός Γιάννης Τσιρόνης αναγνώρισε ότι κακώς ανακλήθηκαν οι σχετικές άδειες υλοτόμησης, καθώς ήταν απόλυτα σύνομες. Το παιχνίδι που παίζουν οι δύο υπουργοί, ο ένας τον ρόλο του κακού και ο άλλος του καλού, έχει αποκαλυφθεί πλήρως, υπογράμμισε το κόμμα της αντιπολίτευσης.